Πρίαμος! Έρχονται τα δικαστήρια, παουτζίδες, ετοιμαστείτε. Εμπρός. Ναι. Καλησπέρα. Γεια. Μ' ακούτε? Ακούω, λέγε, όνομα. Πρίαμος από δυτικό τείχος της Τρίας. Εντάξει, καλό βράδυ, αγόρι μου. Πάρε και 3 από εδώ να τα κάνεις 6. Τι να πω, ρε. Τι να πω, η μαλακία πάει σύννεφο. Τι να πω. Όχι, όχι, δεν είστε τρελοί εσείς. Ο Ολυμπιακός σας έχει καταντήσει έτσι. Καλησπέρα, Άκη. Γεια σου, φίλε μου, καλησπέρα. Πρίαμος από δυτικό τείχος της Τρίας. Ψάχνω τον νεκρό γιο μου, τον Έκτορα. Τον Έκτορα τον εγαμάνε εδώ παρακάτω, ρε. Πρίαμε. Έλα να σου πω. Εμπρός. Καλησπέρα, Τάκη. Γεια. Ακούγομαι? Ναι. Ονομάζομαι Πρίαμος. Έχω ξαναπάρει. Μίλησα με τον φίλο σου, τον κουμπαράκι σου, τον Άκη. Ο Θρίαβος είσαι. Πρίαμος, ναι, από το δυτικό τείχος της Τρίας. Εντάξει, καλό βράδυ. Πάρε και το τέταρτο, το δυτικό τέταρτο και κάντε ένωσέ το και μπες μες στην Τρία. Εντάξει, ρε φίλε. Εντάξει, ρε παιδιά, είπαμε. Η μαλακία πάει σύννεφο. Μεγάλη εβδομάδα. Λίγες μέρες υπάρχουν και πούστιδες. Τι να κάνουμε. Εμπρός. Καλησπέρα, Τάκη. Γεια. Ο Πρίαμος από την... Βρε, πήγαινε πνίξου εσύ και ο Πρίαμος. Πες ένα κανονικό όνομα να μιλήσεις για την Τρία και τα αρχίδια μου. Εμπρός. Πάμε στο επόμενο. Καλησπέρα, Τάκη, Άκη. Καλησπέρα. Ακούγομαι? Ακούγεσαι. Ονομάζομαι Πρίαμος. Έφυγες. Λοιπόν, καταρχήν... Ωραία. Εμπρός. Γεια σου, Τάκη, γεια σου, Άκη. Χριστός Ανέστη, χρόνια πολλά. Αληθώς. Αληθώς. Θέλω να σε ευχαριστήσω, Άκη, που με βοήθησες να βρω το γιο μου. Ο Πρίαμος από την Τρία είμαι. Εντάξει, το βρήκες στο μουλικό σου. Ωραία, έλα να σε βρούμε τώρα εμείς μετά. Ρε Πρίαμε, γαμώ και την 3 και την 4. Όχι άλλη Τρία είναι αυτή. Όχι Τρία. Μόνο μικρογιώτα είναι. Ο Πρίαμος. Ρε, θα στείλουμε τον Αχιλλέα, σας ξαναγαμίσει. Όχι, ο Αχιλλέας ήταν ένα, δεν Ναι, λέω. ναι. Όχι τον Αχιλλέα, έναν άλλο να στείλουμε, γιατί ήταν και ψηλοκρόβερο ο Αχιλλέας. Καλησπέρα, Τάκη. Γεια. Να σε συγχαρώ για την εκπομπή σου καταρχάς. Όνομα. Αλλά δεν άκουσα. Όνομα. Πρίαμος. Και Καλό βράδυ, ήθελα... Πριάμε. Καλό βράδυ. Άστα, τα καλοπιάσματα, καλή εκπομπή να με σιγάρεις. Ναι. Ναι, καλησπέρα. Γεια. Ρε Τάκη, ήθελα να σε ρωτήσω, καταρχάς για την εκπομπή σου, αυτός ο χαζός, ο Μενέλαος. Το όνομά σου σένα. Εμένα, ο Πρίαμος είμαι, ρε Τάκη. Καλό αλλά βράδυ, γιατί καλό βράδυ. Είναι χαζός ο Μενέλαος, εσύ είσαι ο Ξύπνιος. Εμπρός. Έτσι. Εμπρός. Γεια σου, Τάκη. Γεια. Ο Πρίαμος! Καλό βράδυ. Ρε εσείς, είστε βλαμμένοι, ρε. Δεν γίνεται, ρε παιδιά. Πάρ' το τώρα. Εμπρός. Γεια σου, Τάκη. Γεια. Τον Πρίαμο δεν τον κλείνουν. Καλό βράδυ. Μέχρι να κλείσει η εκπομπή θα σε κλείνω. Μετά θα παίρνεις μόνο στο τηλέφωνο τον εαυτό σου και θα κλείνεις μόνο στο τηλέφωνο. Εμπρός. Τι έγινε. Εμπρός. Καλησπέρα, Τάκη. Γεια χαρά. Εγώ είμαι ο εχθρός του Μενέλα, ο Πρίαμος. Καλό βράδυ. Και σε σένα και ο εχθρός και ο συγγενής σου και ο φίλος σου. Εδώ μιλάμε για τις ομάδες μας. Σε λίγο θα πάρει και ο Ξέρχης τηλέφωνο. Θα εμφανιστεί ο Λεωνίδας, μεγάλος ήρωας. Εμπρός. Καλησπέρα, Τάκη. Ολυμπιακός. Σε παίρνω τηλέφωνο λίγο, εντάξει, είμαι λίγο στεναχωρημένος αρκετά βέβαια. Καλό βράδυ. Να σου φύγει στεναχώρια για να με πάρεις. Δεν θέλω να μιλάω με στεναχωρημένους. Τι να κάνουμε τώρα, ρε φίλε. Είσαι στεναχωρημένος. Γίνε καλά και πάρε με. Τάκη. Γεια. Ολυμπιακάρα. Όλοι οι Παοκτζίδες, οι Αεκτζίδες και οι Παναθηναϊκοί να ξέρουν ένα πράγμα. Δεν θα περάσουν ποτέ τα τείχη της Τρίας. Πρίαμος.
Πήγαινε γάμισου κι εσύ. Ρε εσύ, δεν μου λέτε για τέτοια τύχη και Πρίαμος και αυτά, ρε, τώρα. Εμπρός. Καλησπέρα, Τάκη. Γεια. Ολυμπιακάρα. Θέλω να δώσω συγχαρητήρια στην ομάδα μας. Είδα όλο τον αγώνα από τον μπαλκόνι μου εδώ στην Τρία, Πρίαμος. Έχεις δόξα, φίλε, Έχεις δόξα. Από τον μπαλκόνι σου στην Τρία, το Πρίαμος. Ναι. Ακούγομαι. Ναι, ακούγεσαι. Ολυμπιακάρα, μεγάλη νίκη για την ομάδα μας σήμερα. Θα ήθελα, Ρετάκη, να έρθεις κάποια στιγμή από εδώ να πιούμε καφέ για την Ολυμπιακάρα. Εδώ στο τοίχος της Τρίας, Πρίαμος, να τα πιούμε όλα, να γλεντήσουμε. Εντάξει, 3 με. Πιες εσύ εκεί τον καφέ σου και πάρε και την Ελένη. Γιατί εσύ για να είσαι με την Τρία και με τον Πρίαμο πρέπει η γκόμενά σου να ήταν Ελένη και σε παράτησε και συμβάρεσε στο κεφάλι και έγινες Πρίαμος. Δεν εξηγείται αλλιώς, ρε μάκα. Λίγο. Για πάμε. Ναι, καλησπέρα. Γεια. Γεια σου, Τάκη. Άκουσα το περιστατικό που είπες για εκεί που σε απέβαλαν και έχω τρελαθεί, ρε Άκη. Πώς γίνεται αυτό, ρε φίλε? Έγινε. Δηλαδή, σε απέβαλαν χωρίς λόγο και αιτία. Εγώ ξέρεις τι θα σου έλεγα να έκανες άμα σε απέβαλαν? Θα μπορούσες να έρθεις εδώ στο τοίχος της Τρίας, Πρίαμο. Ναι. Εσύ το βιολίζεις με την Τρία. Εγώ λέω να πάω να στηθείς εκεί στον τοίχο. Εντάξει, εσύ έχεις το χαβά σου. Εγώ έχω τη στεναχώρια μου. Γιατί δεν πάω να καταλάβεις πώς έφυγα προχθές από το γήπεδο. Ολυμπιακάρα, πολύ χαρούμενος. Φαίνεται από τη φωνή. Ακούς τον άλλο να λέει καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Έχει πάρει η ομάδα 10 τίτλους και περιμένει να μου πεις να ακούσω εγώ ότι είσαι εσύ Παναχαϊκή. Έλα, λεβέντη μου, πες. Να μιλήσω. Βέβαια. Α, ωραία. Γεια σου, Άκη, καλησπέρα. Μεγάλη νίκη σήμερα για τον Ολυμπιακό, Ολυμπιακάρα. Αλλά παίξαμε πολύ καλά. Αλλά όλοι οι Παναθηναϊκοί που κέρδισαν ήρθαν να παίξω μετά από τα τείχη της Τρίας και με πρίζανε. Ο Πρίαμος είμαι. Λοιπόν, είσαι ένας μαλάκας, ρε Πριάμε. Ανέκαθεν είσαι ένα μαλάκας. Άκου τώρα. Πού σου έχουν πρίξει, τι σε πρίζανε? Είσαι ένας ψεύτης και δεν έχεις και χιούμορ. Πάμε στον επόμενο φίλο. Καλησπέρα, Άκη. Γεια σου, φίλε μου. Ολυμπιακός. Και ένα όνομα? Εγώ. Έλα, ρε Άκη, δεν με αναγνώρισες. Έφυγες, Λαριάκη. Είμαστε και γνωστοί, έφυγες. Άκη, Ορίστε. είπες βλασφημία πριν. Ποια ήτανε, πες ένα όνομα. Είπες μεγάλη βλασφημία. Πες ένα όνομα που θα μου πεις ότι είπα βλασφημία. Τι λέει? Μαλακίες, Να τον ευλαστημίσω κανονικά. Είναι και η ροή. Έλα, φίλε μου. Τον Πρίαμο δεν τον... Ας τον ρε. Τι δεν τον κλείνω. Τι ήθελε να πει? Ο Πρίαμος. Άκου. Το μόνο κοινό με σένα, Πρίαμε, που έχεις με Ολυμπιακό, είναι ότι οι Ολυμπιακοί έχουν πάθει πριαπισμό. Εσύ είσαι απλά ο Πρίαμος. Πρίαμος! Ποιος? Δεν είσαι να δει. Είσαι Αλβανός και κάνεις το Μενέλαο. Πώς τα χαίρομαι, πώς τα χαίρομαι. Για πάμε. Έλα, φίλε μου, εσύ είσαι. Γεια σου, Άκαρε. Ακούγομαι. Μια χαρά ακούγεσαι. Πρίαμος από δυτικό τείχος της Τρίας. Επιτέλους σε συναντάω ξανά. Επιτέλους έφυγες. Όπως είσαι στο δυτικό τείχος, Πρίαμε, πήγαινα στο ανατολικό. Είσαι κάψει ο ήλιος. Έφυγες. Ηλία από την Κεφαλονιά, κατάλαβες, έτσι. Καλησπέρα, Άκαρε. Ακούγομαι. Ακούγεσαι. Ολυμπιακάρα. Οι παουτζίδες όλο χαίρονται τώρα τελευταία και δεν μ' αρέσει καθόλου. Θα τους φέρω όλους εδώ στο τείχος της Τρίας, Πρίαμος. Πήγαινε στο τείχος. Έχει τάφρο εκεί πέρα γύρω-γύρω. Η Τρία είναι τρελός. Έλα να σου πω. Άκου μια... πώς θα σωθείς εσύ, Πρίαμε. Όπως είναι η τάφρος εκεί γύρω-γύρω από τα τείχη, πρέπει να έχει κανένα κορκοδιλάκι. Βούτα μέσα να γλιτώσουμε κι εμείς κι εσύ. Εμπρός. Καλησπέρα, Τάκαρε. Yeah. Ολυμπιακάρα. Αν και λίγο φοβισμένος Ολυμπιακός λόγω του ότι κάτι Παναθηναϊκοί είχαν έρθει έξω από το σπίτι.
Λοιπόν, το ότι ήρθαν οι Παναθηναϊκοί στο σπίτι σου δεν με νοιάζει, φιλαράκο. Μόνο θείες. Εμπρός. Καλησπέρα, Τάκαρε, Ένα Ολυμπιακάρα. λεπτό. Ακούστε, όπως θα μιλάτε θα μιλάω. Εμπρός. Καλησπέρα, Τάκαρε. Γεια. Ολυμπιακάρα, από το κατακόκκινο δυτικό τείχος της Τρίας, Πρίαμος. Ναι, εντάξει. Σαν τα γαμίσου εσύ και ο Τρίας. Για πάμε. Καλησπέρα, Άκαρε. Γεια σου, φίλε μου. Ολυμπιακάρα, μεγάλος θαυματής της εκπομπής σου, όπως και ο γιος μου. Πήρε πριν λίγο τηλέφωνο από το Ανατολικό Τείχος, εγώ είμαι ο Πρίαμος. Μπράβο, φύγε ρε Πριαμέ, γαμώ όλο το γενεαλογικό δέντρο το πριαμέικο. Και το μούλικο, το πριαμάκι, το κολλητήρι που έχεις εκεί πέρα. Εμπρός. Καλησπέρα, Τάκαρε. Γεια. Ακούγομαι. Ναι, ναι, και όνομα. Εγώ είμαι ο Πρίαμος. Αλλά εσύ είσαι ένας μαλάκας και μισός. Τουλάχιστον αυτοί, παρόλο που τους βρίζουν, είναι λιγότερο μαλάκες από εσάς τους οπαδούς του Παναθηναϊκού ή της ΑΕΚ. Αυτός θέλει να λέει ότι είναι ο Μενέλαος. Ο άλλος ότι είναι ο Θρίαμος. Πώς τον λένε, ο Πρίαμος. Ο άλλος θέλει να λέγεται ότι είναι η ωραία Ελένη. Εμπρός. Καλησπέρα, Τάκαρε. Γεια. Ολυμπιακάρα, τα βαζελάκια δεν καταλαβαίνουν ότι μόνο ένας είναι ο μπαμπάς τους, ο ένας και ο μοναδικός. Ο Πρίαμος! Μπράβο. Εσύ το βιολί σου δεν σε βλέπω να τη βγάζεις, να βγάζεις φθινόπορο. Με τέτοια τρέλα που είσαι, σε βλέπω για Δαφνή. Εμπρός. Καλησπέρα, Τάκη. Γεια. Εγώ είμαι ομάδα Πας Τρίας. Τι είσαι εσύ? Ομάδα? Η ομάδα της Τρίας είσαι. Εμπρός. Για πάμε στον επόμενο. Ναι, καλησπέρα, Άκη. Γεια σου, φίλε. Ακούγομαι. Ακούγεσαι, ναι. Πήρα να μιλήσω για τις ομάδες μας. Ξέρω ότι είσαι ειλικρινής άνθρωπος. Πες μου το όνομά σου και ας τον πρόλογο και ας το γλύψιμο. Ναι, εννοείται, που το οποίο δεν είναι εννοείται. γλύψιμο, είναι πρόλογος για να πεις την παπαριά σου. Πες μου Όχι, το όνομά όχι, σου. έγινε, λοιπόν. Πες μου το όνομά σου και τη γνώμη σου. Αυτό. Ωραία. Πας Τρίας, Πρίαμος. Ωραία. Τρίαμος είπε. Πρίαμος. Πρίαμος. Πρίαμος είναι κάτι ξενοδοχεία, ρε. Πάνε γαμιστρώνες. Τι ξέρεις, ρε φιλόν, και σε έχουμε βάλει εκεί πέρα όλα. Εγώ πρέπει να τα ξέρω. Έλα, ρε φίλε μου. Καλησπέρα, Άκη. Καλησπέρα, καλησπέρα. Ήθελα να... Ολυμπιακάρα, καταρχάς. Ακούγομαι. Ακούγεσαι, πες ένα όνομα, πας για μαλακία. Όχι, λοιπόν. Πρίαμος! Σε έχω καταλάβει, ρε, πας για μαλακία, ρε. Ναι. Ακούστηκες, Πρίαμος. Είπε, το είπε δυνατά. Πες το να το ξαναπεί. Πρίαμος και από μένα. Εντάξει, τον τα έχουμε πει αυτά. Για πάμε, έλα, φίλε μου. Ολυμπιακός. Τηλεφωνώ από το κατακόκκινο δυτικό τείχος της Τρίας. Ποιος είπαμε ότι είσαι, ποιος είσαι ο Πρίαμος. Άστε να, ρε. Άστε να, ρε. Άστα, παίρνει τηλέφωνο, τι έκανε, άστε να. Άστε να. Το κλείσε μόνος του. Άλλο να το κλείνει μόνος του. Τι είπε. Από το δυτικό τείχος της Τρίας. Δεν γάμω το δυτικό τείχος. Πήγαινε ρε και λίγο στο ανατολικό. Να δεις και το χάραμα. Όποιος βρίσκει τον εχώνει. Πάμε. Έλα, φίλε. Γεια σου, Άκη. Γεια σου, γεια σου. Θα ήθελα να ζητήσω μια συγγνώμη για το γιο μου που παίρνει τηλέφωνα στην Ποιος εκπομπή είσαι, σου. ο Πρίαμος? Είμαι ο Πρίαμος, ναι. Έλα, με το Τον έχω μαλακισμένο. κακομάθει Ποιος είναι ο λίγο, γιος σου? Αλλά Κάτσε, εγώ ποιος είναι θέλω- το γιος σου το μαλακισμένο? Πώς το λένε το γιο σου το μαλακισμένο? Ο Έκτορας. Ο Έκτορας, το μαλακιστήρι, ναι, για πες τι Λοιπόν, έκανε. εγώ θέλω να δανειστώ 2 αργύρια για να το μεταφέρω στην άλλη όχθη. Έχει πεθάνει ο γιος μου. Έχει πεθάνει και τι θέλεις? 2 αργύρια. Αργίδια, λοιπόν. Πάρε ένα αρχίδι τώρα. Εντάξει. Και μετά την Τετάρτη έλα πάρεις και το άλλο. Να δεις πώς θα μεταφερθεί. Επιπλέον, σου λέω θα είναι σαν χόβερκρα θα τον επηγαίνουμε. Και τον Έκτορα, ρε, κρίμα ρε, χάθηκε μια ψυχή. Ωραία. Πάμε, ναι, για πάμε στο επόμενο. Καλησπέρα, Άκη. Γεια σου, φίλε. Πλην με ρώτησες γιατί δεν μπορώ να πάω στο Ανατολικό Τείχος και ξέχασα να σου τα απαντήσω. Πες ρε, γιατί δεν μπορεί Λοιπόν, να πας, ρε. στο δυτικό βλέπω όλη την Τρία και καταρχάς η υπηρέτριά μου η Εσμεράλδα δεν με αφήνει. Ρε, έλα σου πω, άμα πας στο Ανατολικό να δεις και τα αρχίδια μου. Γι' αυτό σου λέω να πας στο Ανατολικό. Πήγαινε στο Ανατολικό να δεις και τη σηκωταριά. Από εκεί πέρα, γιατί περιμένω την Ανατολή εγώ. Πώς θα με δεις από τη Δύση.
Τέλος. Γεια, φίλε, καλησπέρα. Καλησπέρα, φιλεακή. Γεια σου. Ολυμπιακάρα, από το παλάτι της Τρίας τηλεφωνώ, Ναι, Πρίαμος είμαι. Πήγε στο Ανατολικό. Έχω πάει στο Ανατολικό, μπράβο. είμαι εδώ με τους υπηρέτες μου τώρα. Βασιλιά, μπήκανε μέσα! Τι τους έκανες, τι λέγανε οι υπηρέτες. Τι λέει ο υπηρέτης, τι έγινε. Τι υπηρέτες, ρε, έχουνε την κλώτσι και την μπάτσου. Ρε, τι υπηρέτες, εσύ είσαι ο βασιλιάς. Φέρνεις από το σπίτι. Έλα, φίλε, καλησπέρα. Έλα, καλησπέρα, Άκη. Είμαι πολύ χαρούμενος γιατί μας κάνανε εδώ στην Τρία ένα ξύλινο άλογο και ελπίζω να είναι τέλειο, θα πάει τέλεια εδώ με τα διακοσμητικά που έχουμε. Ωραία. Να είσαι καλά. Το Feng Shui να προσέξεις, το αλόγου. Πώς θα το βάλεις. Ναι, ποικιλία. Μεγάλη ποικιλία. Πάμε, φίλε. Καλησπέρα, φιλεάκη. Γεια σου. Ολυμπιακάρα. Άκουσα... Πας για μαλακία, ναι, λέγε. Ο Πάτροκλος. Ναι, ναι. Πάμε στον επόμενο. Έλα, Άκη, καλησπέρα. Καλησπέρα. Ολυμπιακός από Παπάγο. Από Παπάκου. Πώς λέγεσαι. Ναι, ναι. Πάτροκλος. Εσύ ήσουν που κάνεις τη μαλακία προηγουμένως. Όχι. Πες αλήθεια, Εγώ πες ήθελα αλήθεια. να παραπονηθώ για το Μπρίαμο από την Τρία. Αυτοί εκεί... Όλοι εκεί από του Παπάγου είσαστε. Δηλαδή ο Πλίαμος, ο Πάτροκλος... Και ο Μενέλος, ναι, ναι. Όλοι από του Παπάγου, οι σκληροί. Λοιπόν, άκου. Μια που είσαστε από του Παπάγου και οι τρεις, ουίσκι με πάγο, γαμιέται το Παπάγο. Έφυγε. Πάμε στο επόμενο μπουρδέλο που είναι στη γραμμή. Έλα, πού σε γαμάγανε εσένα. Τον Μπρίαμο... Ρε, είδες που το κατάλαβα. Πάμε στον επόμενο. Χωρίστε, ρε. Όπου σας βρίσκουμε. Πάμε. Έλα, φίλε. Καλησπέρα, Άκη. Πιστεύω φέτος θα Τι να πιστεύεις, ρε. Τι να πιστεύεις, ρε, βλάκα. Τράβα γάμι σου. Γαμώ και σένα, γαμώ και την Τρία και το τείχος και τις πολεμίστρες και τα πάντα. Τον καταπέλτη, τους κορκόδουλους στην Τάφρο. Εδώ δεν είναι, δεν τα ξεχνάμε. Εμπρός. Έλα, Τάκη. Ναι. Πάτροκλος από Παπάγου. Από Παπάγου. Ναι, ναι. Ολυμπιακάρα. Πάτροκλος. Θα ήθελα να διαμαρτυρηθώ για τον Μπρίαμο, ναι. Για τον. Για τον Μπρίαμο, από την Τρία. Εσύ είσαι ο Πάτροκλος. Ναι, από τις Μικίνες. Από τις Μικίνες. Με τις Μυρμηδόνες. Και θέλεις να κάνεις τι να κάνεις. Να διαμαρτυρηθώ για τον Μπρίαμο. Ναι, τι σου έκανε αυτός. Είναι ο εχθρός μου. Είναι εχθρός. Πάρε το σπαθί σου και πήγαινε βρέσον. Τι κάθεσαι το τηλέφωνο. Γιατί δεν παίρνει τηλέφωνο. Πού είναι. Πού είναι. Ναι. Ρε, ο Αχιλλέας πήγε και τους βρήκε. Πήγαινε και εσύ να τους βρεις. Να του πείτε ότι ο Πάτροκλος είναι εδώ. Μπορώ να Χριστέ. Πω, φίλο μου, τι γίνεται. Μπορεί να ρωτήσετε τι θα κάνετε. Εμπρός. Καλησπέρα, Τάκη. Γεια. Ολυμπιακάρα. Εγώ είμαι ο Πρίαμος και περιμένω τον Πάτροκλο εδώ στα τείχη, όποτε θέλει να έρθει να πολεμήσουμε. Πού είσαι εσύ, Στο τείχος της Τρίας, στο δυτικό. Ο Πρίαμος είμαι. Πολλά λέει ο Πάτροκλος και λίγα κάνει, έτσι. Στο Δήμο είσαι. Στο τείχος της Τρίας, ποιον Δήμο, ρε. Α, ναι. Μωρέ, στο θείο σου και στη θεία σου. Καλό βράδυ. Που θα πεις και μωρέ. Και αφήστε τη μαλακία, ρε. Αφήστε τη μαλακία, ρε. Ο Παπάγου. Ο Πάτροκλος είμαι. Περιμένω τον Μπρίαμο έξω από τα τείχη της Τρίας. Μα, το δώσατε το ραντεβού. Ναι, ναι. Δεν έχει έρθει. Άφαντος ο Πρίαμος. Ναι. Κάτσε, έχει κίνηση στο δρόμο, θα έρθει. Δεν είναι η εποχή με τα άλογα, τώρα έρχεται με τα μηχανάκια. Τα άλογα ήταν ελεύθερα. Πήγαινε το ένα από εδώ το άλογο, το άλλο από εκεί, το άλλο το βουνό, το άλλο παιδιάδα, έρχονταν. Τώρα τα μηχανάκια δεν πάνε βουνά και παιδιάδες, από ένα δρόμο έρχονται. Οπότε έχει κίνηση. Εμπρός. Γεια σου. Πρίαμος! Εντάξει. Κάνεις έτσι. Έλα, ρε. Έπεσε από γκρεμό. Πήρε... Όχι, γενικά, σαν να μίλαγε στο κενό. Πέφτοντας. Λες να είναι αυτοχειράς. Πάμε στο επόμενο φίλο.
Υποκλειστείτε στο Βασιλιά Πρίαμο. Το Μπεχούρ μας έβαλε. Τι έβαλε. Τι ύμνος ήταν αυτό. Λοιπόν, κάτσε λίγο, ρε, Δεν είδες που σου μίλαγε ο Βασιλιάς Πρίαμος. Θέλεις σίγουρα υπόκληση και σου κάνει και η έπαρση. Από πίσω, από μπρος. Για λέγε, για πάμε. Έλα, φίλε. Πρίαμος από Δυτικό Τείχος. Εντάξει, μπροστά στους άλλους, Μια χαρά είσαι, Πρίαμο. Εδώ, που σε κατηγορούσαμε, μια χαρά είσαι. Μια χαρά, κορί μου. Για πάμε στον επόμενο. Δεν μιλάτε σωστά. Εμπρός. Καλησπέρα, Τάκη. Γεια χαρά. Ολυμπιακός. Είχα καιρό να πάρω τηλέφωνο. Ναι. Ο Πρίαμος. Ναι. Γαμίσου, εσύ και ο Πρίαμος. Και παίρνετε και βρίζετε. Εμπρός. Πρίαμος. Ο άλλος μαλάκας. Μπράβο. Εντάξει, τι να πω τώρα. Γαμώ τον Πρίαμο και γαμώ και σένα. Και το Μενέλαο. Κρίστονα. Αυτός ήταν ο Πρίαμος. Ναι. Καλησπέρα, Τάκη, Ολυμπιακάρα. Γεια. Μην ασχολείσαι, Ρετάκη, με τους Μενέλαους και όλους αυτούς εδώ. Μιλάμε για τα οπαδικά ούτως ή άλλως και μόνο αυτό ερχόμαστε να πούμε κιόλας, έτσι. Ναι, αλλά παίρνουν και οι άλλοι. Τι να κάνω εγώ. Α, όπως ο Μενέλαος και ο Πρίαμος. Εσύ ο Πρίαμος, ναι. Άλλος μουνής είσαι κι εσύ. Άλλος μπάσταρδος που δεν ξέρεις ποιος είναι ο πατέρας σου. Ωραία. Παίρνετε. Και τα οπαδικά θα τα λύσω εγώ με τους οπαδούς. Εσείς οι δύο είστε μπάσταρδοι. Δεν ξέρετε ποιος είναι ο πατέρας σας. Έλα. Για Παναγία μου. Έλα να πιάσει γραμμή το παλικάρι. Έλα, αγόρι μου, έχουμε κάνει και ευχέλαιο. Καλησπέρα. Να το. Έλα, καλησπέρα. Καλησπέρα, Άκη. Γεια σου. Πρίαμο! Άστο να, ρε. Γιατί παίρνει και το κλείνει, γιατί δεν λέει σε ένα τηλέφωνο. Πήρε τη Σάλπιγγα, βούλωσε η Σάλπιγγα. Πάει, φελό στη Σάλπιγγα. Εδώ τα είπε γρήγορα. Η Φραγκφούρτη, γιατί εδώ δεν μπορούμε να πάμε στη Λαμία στα 50 χιλιόμετρα και στο Γιάννηνα. Έλα, φίλε μου. Χαιρετίσματα από το κατακόκκινο Δυτικό Τείχος της Τρίας. Ωραία, κάνε και ένα γκράφιτι τα αρχίδια μου εκεί στο τείχος. Και άμα δεν έχετε, θα σας φέρω εγώ. Πινέλα, πήγαινε στα Βαζίλια και πάρτε. Είναι ενημερωμένοι. Εμπρός. Τι να το πω. Ναι. Καλησπέρα, Τάκη. Γεια χαρά. Ο Ολυμπιακός για το αυριανό μάτς τηλεφωνώ. Μία πρόβλεψη θα ήθελα για το σκορ. Εσύ πες. 2-0. Ποιος θα κερδίσει. Εμείς βέβαια, Ολυμπιακάρα. Μάλιστα. Ωραία. Να σε καλά. Εσύ. Εγώ δεν λέω τίποτα. Εγώ λέω θα κερδίσουμε. Δεν σου κάνει. Δεν άκουσα. Εγώ λέω θα κερδίσουμε. Δεν σου κάνει. Μπράβο μαλάκα, Πρίαμε και εσύ. Καλά, έτσι μπράβο. Τουλάχιστον να λέτε κάτι και μετά τη μαλακία σας. 1, 2, 3, θα κοφεί και αυτό. Αν έχετε πάρει είδηση, έτσι. Εμπρός. Πρίαμος! Ρε αγάμισου κι εσύ. Λοιπόν, μόνο 17 ένα παιχνίδι και ένα τέλος. Αυτό. Εμπρός. Καλησπέρα, Τάκη. Γεια. Είμαι εδώ με τον Μενέλαο στην Τρία. Πότε θα έρθει. Στα αρχίδια μου σας γράφω και εσένα και την 3 και την 4 και την 5. Έλα, φίλε. Εσύ είσαι. Καλησπέρα, Άκαρε. Καλησπέρα, αγόρι μου. Πρίαμος! Τι γίνεται. Μπράβο, Πριάμε μου. Πριάμαρος. Λοιπόν. Είναι μαλάκες. Έλα, φίλε. Καλησπέρα, Άκη. Γεια σου. Ο Πρίαμος είμαι. Πώς... Ας τον Πριάμο. Εντάξει, ο Πριάμος είναι τρέλα του. Ας τον Πριάμο. Πες ρε την Πριάμε. Καλά είσαι, ρε, Άκαρε. Καλά είμαι. Άσχομαι, πες μου εκεί για την 3 και τα άσε με εμένα. Τίποτα εδώ, μωρέ. Εντάξει, τώρα βάφουμε λίγο τους τοίχους. Εντάξει. Μαρμαράκι, το έχεις περάσει το τείχος.
Όχι ακόμα, ρε. Τώρα σκέφτομαι να περάσω την. Ρε πήγαμε Παναθηναϊκός, είσαι εκεί σε με τα παψίματα, έχεις ασχοληθεί Παναθηναϊκός. Όχι, ρε. Είσαι κρυφοβαζέλα. Έλα, αφού το θες το βάψιμο. Όλο με το βάψιμο ασχολείσαι. Είσαι κρυφοβαζέλα τώρα. Όχι, όχι. Πας τρία. Ρε, εδώ κυριεύουμε όλη την τρία. Ο αγαμένος να τρώει σκαμπίλια στο σβέρκο από πίσω. Οπα! Ελά σου πω, τα σανδάλια Nike είναι. Όπα, έπεσε. Έπεσε. Από το κουραδό κάστρο. Είναι να έχει διατελέσει κανείς παίκτης του Ολυμπιακού. Έλα, φίλε μου. Καλησπέρα, Άγγι, Ολυμπιακός. Γεια σου. Ένα όνομα. Ναι, λοιπόν. Πρίαμος! Καταλαβαίνετε και που έχετε μπλέξει. Εμπρός. Καλησπέρα, Τάκη. Γεια. Πρίαμος! Ένα από τα συμπτώματα του όμικρον. Της κλεισούρας, της πανδημίας, του ιού αυτού. Και δεν πρέπει να βρίζουμε, παιδιά. Μεγάλη είναι... Μεγάλη γιορτή. Εμπρός. Καμπόικο είναι. Παντοτινά 3, πας 3. Πω, η μαλακία. Η μαλακία πάει στην 3. Ραφίνα. Εμπρός. Καλησπέρα, Τάκη, από το αγαπητό κατακόκκινο δυτικό τείχος της Τρίας. Ναι, αγαμίσου εσύ και το τείχος μαζί και βάλει την 3 στον πάτο σου. Έτσι και μπαπ κάτω. Κλειστό. Δεν πέφτουνε και οι ομάδες. Δεν πέφτουνε. Εμπρός. Καλησπέρα, Τάκη, Ολυμπιακός. Ναι. Θα ήθελα τη γνώμη σου σχετικά με το τι πανό να βάλουμε πάνω στο τείχος της Τρίας. Ναι, βάλ' το στον κολό σου και βάλε μου κάθε πέτρα της Τρίας, βάλ' τη στον πάτο σου. Μόνο έτσι, μόνο με τα τείχος της Τρίας θα βουλώσει ο πάτος σου. Εμπρός. Μα το αίματα είναι από τα κεφάλια σας τις μπουνιές που φάγατε. Εμπρός. Καλησπέρα, Τάκη. Γεια χαρά. Ολυμπιακός, καλή χρονιά και από εμένα τον Τρία. Μπράβο. Καλή χρονιά τέλος πάντων, μαλάκα. Να μην χάσουμε πάλι την 3 στο 22. Έτσι, να πληρώνεις εκεί και να ρίξεις τη μαλακία σου. Εμπρός. Τι έπαθε, τι να πάθει, βουνό είναι. Έλα, φίλε. Καλησπέρα, Τάκη, Ολυμπιακός. Είχα καιρό να πάρω τηλέφωνο στην εκπομπή. Ναι, έλα σου πω. Ναι. Σε βλέπω ύποπτο να ξέρεις καταρχήν ότι είσαι με μια κίτρινη, λόγω του ύφους. Όχι, Ολυμπιακός. Να αποδειχτεί, άστα, του σου λέω Γκάκου, που σου λέω τώρα εγώ. Λοιπόν, πες μου το όνομά σου. Να ξέρεις, δεν σου λέω, μιλάμε σε... Τίμιος. Καλησπέρα, Τάκη. Καλή χρονιά και από εμένα. Ο Άκης είμαι, ναι. Πρίαμος, μπράβο, εντάξει. Λοιπόν... Ρόπαλα εκείνα που έχουν τις απόκριες. Εμπρός. Καλησπέρα, Τάκα, ρε, Ολυμπιακός. Πρίαμος! Εσύ γαμιέσαι από εδώ μέχρι την 3. Έτσι και τους άλλους βέβαια. Εμπρός. Καλησπέρα, Τάκη. Βλέπω τα χανουμάκια και γελάω έτσι όπως χάσανε χθες από την ανύπαρκτη ομάδα. Ολυμπιακός είμαι. Και πραγματικά έχω ξεγελαστεί. Έχω σκάσει τα γέλια που χάσανε 3-0. Και από ποιον, έτσι, από τον Παναθηναϊκό. Και έχεις τι να πούμε. Ναι, τι είπες και έχεις σκάσει. Λέω, έχω σκάσει Πρίαμος! Ωραίος ο μαλάκας. Ευτυχώς που ήμουν και σε ένα ρε μαλάκα και γελάμε. Καλησπέρα, Τάκη, Χριστός Ανέστη. Καλησπέρα. Καλό. Μη γίνει αρχιδέος. Έλα, φίλε μου, εσύ. Γεια σου, Άγγι, Χριστός Ανέστη, Ολυμπιακός από το κατακόκκινο αγαπητό δυτικό τείχος της Τρίας. Εντάξει, δεν χρειάζεται να βιαστείς αυτό. Το έλεγες και έτσι, ας άφηνα. Δυτικό τείχος, ακόμα στο δυτικό τείχος είναι, Το δυτικό τείχος δηλαδή βλέπει άγκυρα. Άγκυρα βλέπει. Γεια σας! Γεια, έλα, φίλε μου, εσύ. Από ποιους είσαι?
Μπέχουρη ήτανε. Πιάστηκες. Εντάξει είμαστε. Πάμε στον επόμενο φίλο. Έλα, φίλε μου, εσύ. Γεια σου, Σάβα μου. Α, με τη μουσική φεύγει. Την άλλη εβδομάδα θα τα πούμε καλά. Εμπρός. Καλησπέρα, Τάκη, από το δυτικό τείχος της Τρίας. Εντάξει, αγάμισους και ο Πάτροκλος. Και ο Πρίαμος. Όχι, ο Πάτροκλος είναι φίλος μου. Εμπρός. Καλησπέρα, Τάκη. Γεια. Ολυμπιακός, θα ήθελα να πω και μια καλησπέρα στον Φλόρ. Πρίαμος! Ναι. Εσύ γαμιέσαι εσύ και ο πατέρας σου μαζί. Είσαι μπάσταρδος και ψάχνεις να βρεις τον πατέρα σου μέσα από τον Πρίαμο και μέσα από την εκπομπή. Γαμιέσαι, είσαι ο μελλοντικός δολοφόνος ή με ελικόπτερο ή χωρίς ελικόπτερο, να το έχει στο νου του η γαδά, να βρει το τηλέφωνό σου γιατί θα σκοτώσει κανένα παιδάκι. Μαλάκα, μαλάκα. Άνθρωπος που 2 χρόνια παίρνει και λέει Πρίαμος και αρχίδια είναι ένα βήμα πριν τη δολοφονία. Κοιμάστε εκεί και μετά λέτε πέσατε από τα σύννεφα. Σας ξυπνάω εγώ. Βρέστε τον τηλέφωνο του και θα το βγάλω στον αέρα. Πάτε τον μέσα. Είναι ζουρλός. Ζουρλομανδία και στο Δαφνί. Αθώος. Εμπρός. Καλησπέρα, Τάκη. Γεια. Ολυμπιακός, θα ήθελα να σου πω ότι ήδη έχω σκοτώσει παιδιά. Ναι, ο μαλάκας αυτός. Ο δολοφόνος. Ο δολοφόνος είναι. Βρες το τηλέφωνο να το δώσουμε. Δεν γίνεται, ρε. Πρέπει να το ειδοποιήσουμε κάποιον άνθρωπο. Δεν γίνεται, ρε. Δεν γίνεται αυτός να βγει έξω και να λέει Πρίαμος και να αρχίσει να σκοτώνει με τη χατζάρα, ρε. Ρε, αυτή είναι ευλάβη. Δεν είναι ότι εμένα με πειράζει. Δεν μέσα στα αρχίδια μου κι αν είσαι ο Πρίαμος και άμα είσαι και το μουνί της θείας σου. Στα αρχίδια μου. Αλλά είσαι ο μελλοντικός δολοφόνος. Πρέπει να σε βρει η αστυνομία. Να σώσεις τον άνθρωπο που πάει να σκοτώσεις. Καλησπέρα, Τάκη. Ναι. Χαίρομαι πάρα πολύ που έπιασα γραμμή. Ολυμπιακός. Ναι. Ναι. Της θείας στο μουνί. Που είναι αδελφή με τη μάνα σου η θεία σου. Εντάξει είμαστε. Ξαναπάρε, Πρίαμε. Ναι. Ναι. Καλησπέρα, Τάκη. Γεια. Ολυμπιακός. Είχα αρκετό καιρό να τηλεφωνήσω στην εκπομπή. Είμαι ο Πρίαμος! Αυτός είσαι ο μαλάκας. Πήγα να το πω, έπινε νερό, βρε μαλάκα. Λοιπόν, άκου, Πρίαμε. Είσαι ο επόμενος δολοφόνος και ο επόμενος βιαστής. Καλά θα κάνει η γαδά που βλέπει την εκπομπή και παρακολουθεί τα τηλέφωνα να σε πάρει. Δεν είναι φυσιολογικό αυτό. Κάτι τρελό έχει το μυαλό σου και προκειμένου να πληρώσει κανένα παιδί την ύφη, ας επέμβει η αστυνομία. Δεν γίνεται ρε μαλάκα. Δεν γίνεται ρε μαλάκα. Τι Πρίαμος και αρχίδια. Τι Πρίαμος ρε μαλάκα Καραγκιόζη. Υποψήφια δολοφόνε. Μια χαρά. Καλησπέρα, Άκη. Γιάννης Ολυμπιακός. Γεια σου, Γιάννη. Για το χθεσινό ντέρμπι έχω τηλεφωνήσει να μιλήσω. Ναι. Ανάμεσα στον Ολυμπιακό και στον Παναθηναϊκό, εγώ πιστεύω ξεκάθαρα την καλύτερη μπάλα την έπαιξε Ο Πρίαμος. Αυτό μαλάκας ήταν, Τι είπε, ο Πρίαμος την έπαιξε την καλύτερη μπάλα, Πόσο μαλάκας μπορεί να είσαι, Στο γαμοσπιτάκι σου εκεί πέρα που βάφατε τα κάγκελα. Για πάμε στον επόμενο. Καλησπέρα, Άκη. Ολυμπιακός. Ναι, θα δούμε. Πρίαμος! Ναι. Μαλάκα. Τι να πω, ρε φίλε. Εμπρός. Καλησπέρα, Τάκη. Ολυμπιακός. Ναι. Να πω κι εγώ... Δεν άκουσα. Ναι. Να πω κι εγώ με τη σειρά μου βασικά χρόνια πολλά πρώτα για μεθαύριο που είναι Κυριακή. Τι να κάνουμε αύριο. Να πω χρόνια πολλά, λέω, για μεθαύριο. Για μεθαύριο. Ναι, χρόνια πολλά, ναι. Με τη σειρά μου κι εγώ. Τώρα είμαι λίγο αρκετούς μήνες η γαδά, είμαι κλειδωμένος. Ο Πρίαμος είμαι. Ο Πρίαμος. Αγάμισου κι εσύ, ρε. Κάθομαι και σ' ακούω. Μαλάκα. Έχεις ένα βλήμα στο κεφάλι, με παίρνεις τηλέφωνο εμένα. Σε παρακολουθεί γαδά. Είσαι ο επόμενος βιαστής παιδιών. Πάμε στον επόμενο. Έλα, φίλε. Γεια σου, Άκη. Γεια σου, φίλε. Χρόνια πολλά και σε σένα. Πήρα και στον Τάκη τηλέφωνο και του είπα και αυτόν χρόνια πολλά. Να είσαι καλά και σε σένα. Εσύ ποιος είσαι. Ο Ολυμπιακός είμαι ο Πρίαμος. Ο Πρίαμος. Ναι, εντάξει, μου φωνάζει ο Πρίαμος. Χρόνια πολλά. Καλησπέρα, Τάκη. Ολυμπιακός από Αθήνα. Ολυμπιακός από Αθήνα, ναι. Πρίαμος!
Λοιπόν, εσύ είσαι ο πιο μαλάκας και από τον πυρηνικό. Άκου τώρα, παιδιά, άκουσε τώρα. Ένας μαλάκας και μισός παίρνει και λέει Πρίαμος. Ακούστε τώρα. Εμπρός. Καλησπέρα, Τάκη. Γεια. Σήμερα πρωτάθλημα... Ο Πρίαμος, ο μαλάκας. Ρε Πρίαμε, να σου πω ρε κάτι. Ρε τόσο μαλάκας, ρε. Ρε φίλε, υπάρχουν και μπουρδέλα να πάνε να γαμίσεις. Εμπρός. Καλησπέρα, Τάκη. Χρόνια πολλά. Επίσης. Θα ήθελα να πω κι εγώ με τη σειρά μου Χριστός Ανέστη. Αληθώς. Μπράβο, μαλάκα. Θεέ μου, κάνε αυτό το μαλάκα καλά. Τόσα θάματα γίνανε προχτές στο Πάσχα. Κάνε ένα ακόμα με τον Μπούστη. Το γήπεδο ποτέ. Και γι' αυτό δεν έγινε. Εμπρός. Καλησπέρα, Τάκη. Ναι. Τάκη, καλησπέρα. Γεια. Ένα μπράβο θα ήθελα να δώσω στον Ολυμπιακό που κερδίσατε τον Παναθηναϊκό τώρα τις προάλλες. Εσύ τι ομάδα είσαι? Εγώ είμαι... Α, είσαι ο μαλάκας, δε. Μπράβο, αγόρι μου. Βλέπω, έχει λιγοστέψει η μαλακία σου. Είναι καλό αυτό. Ένα χρόνο ακόμα θα μου γίνεις καλά. Κάνε λίγο υπομονή, μαλάκα. Εμπρός. Καλησπέρα, Τάκη. Ολυμπιακός. Γεια σου. Είχα να καλέσω αρκετό καιρό στην εκπομπή. Ναι. Μπράβο, μαλάκα μου. Εύχομαι το 2024, την ώρα που θα το λες, να σου έρθει μια λάμπα στο κεφάλι, μπας και σου κουνείς στο κεφάλι και συνέλθεις. Άντε βλάκα. Εύχομαι, χωρίς τα κουκουνάρια. Εμπρός. Είσαι στο Μυαλό κάτι μαγικό. Όπου πας εσύ, θα με πάντα εγώ να σου Τραγουδώ. Πάμε! Τριλολέολε. Πρίαμος, ολέ! Τριλολέολε. Απ' το αγαπητό κατακόκκινο δυτικό τείχος της Τρίας. Ο μαλάκας, μπράβο, δεν πειράζει. Μενέλαος! Λοιπόν, μόνο που είπες αυτό φτάνει. Είμαι εγώ. Ολυμπιακός εννοώ. Πάμε στον επόμενο. Καλησπέρα, Άγαρε. Γεια σου, ρε φίλε. Ολυμπιακάρα, τι κάνεις, πώς είσαι? Καλά, πες με ένα όνομα να μιλάμε. Ναι, ναι. Ήθελες να έχεις ένα άγιο τέτοιο. Δεν θα ήσουν περήφανος. Ένα αδερφό και τέτοια. Να λέγεις είναι ο αδερφός μου ο Πρίαμος, είναι ο Μενέλαος ο αδερφός μου. Πάμε στον επόμενο. Καλησπέρα, Τάκαρε. Χρόνια πολλά. Χριστός Ανέστη. Αληθώς ο κύριος, ο Άκης είμαι. Α, συγγνώμη, ρε Άκη. Συγγνώμη. Μ' ακούς? Πες, εσύ ποιος είσαι? Ο Πρί! Λοιπόν, έλα να σου πω, εντάξει είμαστε. Πάμε για το καΐκι. Εντάξει είμαστε, πανηγυρίζει η Ολυμπιακή. Με κανένα χαιρετισμό. Α, έχουμε φίλους. Έλα, πάμε στον επόμενο φίλο. Καλησπέρα, Άκαρε. Γεια σου, αδερφέ μου, γεια σου. Ολυμπιακός από το κατακόκκινο δυτικό τείχος της Τρίας. Γεια σου, φιλαράκι μου, μπράβο. Γαμιέται το ανατολικό τείχος. Δυτικό είμαστε εμείς, ναι. Και εγώ Ολυμπιακός από το ανατολικό μέτωπο. Ελλάς! Έλα, φίλε, καλησπέρα. Γεια σου, Άκη. Γεια σου, γεια σου. Πρίαμος! ωραία. Με αυτό να κλείσαμε. Λοιπόν, παιδιά. Δεν είναι τυχαίο. Εμπρός. Γεια σου, Τάκη. Γεια. Ολυμπιακός. Ναι. Για τα βαζέλια ήθελα να πω ότι όχι απλά θα το σηκώσουμε το δεύτερο ευρωπαϊκό, θα το σηκώσουμε και μέσα στο γήπεδο της Τρίας. Εντάξει, άλλος μαλάκας. Εντάξει, αυτός είναι ένας καλός μαλάκας. Αυτός θα πάμε στην Τρία. Του είχε πάρει στην Ελένη, του μαλάκα. Πάμε στην Τρία, που ακόμα τα γαμισιάτικα της Ελένης πληρώνουμε σαν κράτος από τότε. Εμπρός. Είσαι στο Μυαλό, κάτι μαγικό. Λοιπόν. Όπου πας εσύ, θα με πάντα εγώ. Να σου τραγουδώ. Τριλολέ, ολέ. Τριλολέ, ολέ. Τριλολέ, ολέ. Τριλολέ,
Καλησπέρα. Καλησπέρα, Άκαρε, Ολυμπιακάρα. Γεια σου, φίλε μου. Ένα όνομα. Τι κάνεις, πώς είσαι? Καλά. Πώς να είμαι τώρα, Ολυμπιακός και ρωτάς πώς είμαι. Μια χαρά είναι. Ρωτάω κι εγώ, ξέρεις. Ναι, τα τυπικά. Πες μου ένα όνομα. Πρίαμος. Μπράβο, ρε Πρίαμε. Γαμώ την Πρία. Ωραίος ο Πρίαμος, Όχι, μαλάκα, το παιδί το ψηλοπαίρνει. Λοιπόν, να συνεχίσουμε. Εμπρός. Καλησπέρα, Τάκαρε. Γεια. Ολυμπιακός. Θα ήθελα πρώτα να αρχίσω να πω συλληπιτήρια για το περιστατικό που έγινε κι εγώ. Μπράβο, ρε φίλε μου. Αλλά για να μην είναι και τόσο βαρύ το κλίμα, ας περάσουμε και λίγο σε κάτι πιο ευχάριστο, θα έλεγα εγώ. Γιατί εντάξει, δεν χρειάζεται κιόλας, πιστεύω. Τι πιστεύεις εσύ? Τι να πιστεύω, ότι τώρα να πάμε... Δεν χρειάζεται να το επεκτείνουμε κι άλλο το θέμα αυτό. Λέω, ας περάσουμε σε κάτι πιο ευχάριστο. Ναι, για πες το ευχάριστο ποιο είναι, ρε φίλε. Εγώ πιστεύω το ευχάριστο είναι το... Μπράβο. Κοίτα να δεις, το δυσάρεστο είναι για τον παίκτη που έφυγε, για το παλικάρι που έφυγε. Αυτό είναι το δυσάρεστο 100%. Και το άλλο για σένα, δεν έχεις γιατριά. Είσαι ένας βλαμμένος. Είσαι ένας μαλάκας. Εντάξει είμαστε. Λοιπόν, εμπρός. Καλησπέρα, Τάκη. Γεια. Ολυμπιακός από το αγαπητό κατακόκκινο δυτικό τείχος της Τρίας, Πρίαμος. Βρε γαμίσου και εσύ και ο Πρίαμος. Εσένα σε έχει γαμίσει ο Αχιλλέας. Έχει γαμίσει και εσένα και την Ελένη και την άλλη εκεί, πώς το λέγανε, τον άλλο, τον βασιλιά της Σπάρτης τότε, πώς το λέγανε αυτό το μαλάκα. Που πήγε εκεί και τον γάμισε ο Έκτορας. Αλλά μετά σας γάμισε Έλα τώρα. Αυτά, διαβάστε ιστορία. Θα μιλήσω. Ωραία. Μια χαρά. Ναι. Καλησπέρα, Τάκαρε. Ναι. Ολυμπιακός. Μάλιστα. Τι κάνεις, πώς είσαι? Εσύ καλά είσαι? Καλά, φίλε μου, μια χαρά. Ωραία. Θα ήθελα να αναφέρω φυσικά με το μάτι το προηγούμενο που παίξαμε. Ποιο προηγούμενο? Με τη Μάλμε. Το χθεσινό, όχι προηγούμενο. Ναι, γιατί δεν έχεις παίξει. Εγώ επειδή Άστο, δεν πρόλαβα να το δω. Κάτσε ρε αγόρι μου. Δεν έχει... επειδή εδώ στην Τρία δεν έχουμε τηλεόραση, είμαι ο Πρίαμος και Ναι. καταλαβαίνεις τώρα πώς πάει. Μπράβο ρε Πρίαμε, πήγε στην Τρία σε γαμίσου Ναπολέον. Ποιος ήταν, όχι ο Ναπολέον, ο Λεωνίδα, όχι, ναι, ο Αχιλλέας. Εμπρός, άντε καμιά μαλακία. Ναι. Γεια σου, Τάκη, Ολυμπιακός. Ναι. Αυτό που πάθαν τα βαζέλια με την Τζέλσι δεν είναι τίποτα μπροστά σε αυτό που θα πάθουνε μέσα στην Τρία. Πρίαμος! Πέστε μου τώρα, δεν γελάσατε. Δηλαδή αυτό το παιδί δεν είναι βλαμμένο. Αυτό το παιδί, κάπως έτσι, ξεκινάνε οι φόνοι. Δηλαδή, άμα του στρίψει τώρα από τον Πρίαμος και πάει στο φόνο, δεν θέλει πολύ. Δηλαδή, από φυσιολογικός άνθρωπος έγινε Πρίαμος. Του έφυγε μια βίδα. Άμα το φύγει και από εδώ άλλη μία, μπορεί να πάει σε φόνο. Να το έχουν οι γνώστες, πώς σου λένε αυτό, να ξέρουν τι γίνεται. Τα τηλέφωνα τα παρακολουθούν, μην είστε μαλάκες. Ναι. Ορίστε. Πέστε μου τώρα, με ποια κοπέλα μπορεί να γνωρίσει αυτό το μαλακιστήρι, και να μου πει κάποιος ότι δεν κινδυνεύει αυτή η κοπέλα από αυτό το μαλάκα. Πέστε μου το, πάμε λίγο, να κάθε κοπέλα εκεί που πίνουν καφέ, της λέει Πρίαμος. Θα τρομάζει η κοπέλα, το βάζει στα πόδια. Να την κυνηγάει ο κοπίτουρας. Και τώρα και αργότερα. Πάμε στο επόμενο. Καλησπέρα, Τάκαρε, Ολυμπιακάρα. Γεια σου, φίλε μου. Είμαι ο Άκης και πες μου ένα όνομα. Ναι, συγγνώμη. Συγγνώμη, ρε Άκη. Δεν πειράζει, ένα όνομα πες μου. Λοιπόν, ακούστε, από όλους αυτούς εδώ, αυτός είναι ο πιο σοβαρός. Να ξέρετε, και από τους δύο τους προηγούμενους ψεύτες. Θα ήθελες να παίξεις το παιχνίδι του καλαμαριού? Βρε αγάμισε και το παλαμάρι. Πάρ' το παλαμάρι μου και παίξε. Πάμε σε γράμμες. Ωραίο τραγούδι.
Για δεύτερη σεζόν θα ήθελες να παίξεις το παιχνίδι του καλαμαριού? Τι λες ρε βλάκα, για πες το πάλι. Για τη δεύτερη σεζόν που βγαίνει θα ήθελες να παίξεις το παιχνίδι του καλαμαριού? Δεν ξαναπήγα, δεν καταλαβαίνω τι λες. Το παιχνίδι του καλαμαριού. Θα έρθει στο παιχνίδι, Τάκη? Τι λέει ρε ο άνθρωπος. Ρε φιλαράκο, σε ποιο παιχνίδι να έρθω, δεν έχω έρθει, για πες. Το μπούστι ρε, το μπάλα. Ρε, γαμίσου ρε. Ρε, σου είχε καταγαμίσει την Ελένη ο Αχιλλέας και σου είχε μείνει αυτό. Εύκολα να τα καταλάβετε. Εμπρός. Μπήκαν μέσα στην τρία! Παιδιά, αυτός, επειδή παρακολουθούνται όλη την εκπομπή αυτή, να έχουν το τηλέφωνο του, είναι επικίνδυνος, θα κάνει κακό σε κανένα παιδάκι αυτός. Και έχω βγει αληθινός. Παλιά, πριν 5 χρόνια, σας έλεγα κάτι τέτοια ανώμαλη. Ο Αγκούρης, ο Πιπέρης, ο Ντομάτας, τα αρχίδια μου τα δυο. Είναι αυτοί που τις συναντούν μια κοπέλα, δεν ξέρουν να μιλήσουν, ή ένα αγοράκι, τα βιάζουν και σκοτώνουν. Κάτι τέτοιο είναι. Δεν γίνεται ρε παιδί μου να είσαι τέτοιος μαλάκας, να παίρνεις εκπομπή και να λες 3 και αρχίδια μου τα δυο. Είναι επικίνδυνος. Καλά θα κάνουν να το μαζέψουν. Δεν είναι δύσκολο, δεν θέλω να βγάλω και το τηλέφωνο του στον αέρα. Να το μαζέψουν. Είναι μπουρλό το παιδί. Δηλαδή, πήρε τώρα τηλέφωνο εμένα, είπε 3, αυτά που κάνει. Μετά τελειώνει η εκπομπή. Τι, μετά του φεύγει 3. Και τι γίνεται μετά, του έρχεται το 21. Βγαίνει έξω και λέει ότι είμαι ο επαμεινώντας. Κάποιος είναι. Μπα, πάρε μια στο κεφάλι. Έτσι γίνονται τα εγκλήματα. Πώς γίνονται τα εγκλήματα νομίζετε? Κάπως έτσι γίνονται. Για πάμε σε ένα διάλειμμα. Θα το είχα κάνει χρόνια. Εμπρός. Καρέ. Ολυμπιακάρα. Ναι. Θα ήθελα να ρωτήσω, όταν οι Έλληνες ουσιαστικά πάρανε Ρε Πριάνε, άντε γεια! Ρε Πριάνε, σου γαμώ τη θεία! Την καθεαυτού αδελφή της μάνας σου. Εντάξει είμαστε. Πριάμε. Εντάξει είμαστε. Λοιπόν, μετά από τον Πριάμο, που τον γράφω στα αρχίδια μου, και θα τον βοηθήσω να βρει τον μπάσταρδο τον πατέρα του, και αν έχει τόσα αρχίδια ο Πριάμος, να έρθει να με βρει ρε παιδιά. Να λύσουμε τις διαφορές μας. Η τρία με τον Πειραιά. Να τις λύσουμε. Καλό βράδυ. Είναι ρε μουνιά. Έτσι μπράβο. Πάμε. Εμπρός. Γεια σου Τάκαρε, Ολυμπιακάρα. Ναι. Ο αυθεντικός Να τον... Σου γαμιέται. Όχι μάνα. Αλλά η αδελφή της μάνας σου, με αυτή που έχει και μια ελιά στη μύτη. Ναι, φτάνει που έχει στην πλάτη, είναι και μια η άλλη θεία σου, εδώ που έχει μια μύτη, μια ελιά. Σου γαμιέται και όλο. Και ο μπάσταρδος ο πατέρας που κάνει σαν το μαλάκα. Ένα πρόστιμο. 50 ευρώ. Εμπρός. Γεια σου Τάκη, Ολυμπιακός. Ναι. Τα παόγια δεν ξέρουν ότι μία είναι η ομάδα, μία και μοναδική. Πρίαμος, αυτό τώρα σε ξέρω βρε πώς τι Πρίαμος, αφού σε βρήκαμε ρε μαλάκα. Κοίταξε ρε μαλάκα να γίνεις καλά. Έρχονται Χριστούγεννα μαλάκα. Να γίνει το θαύμα. Να γίνεις καλά μαλάκα. Γιατί σε βλέπω να σε μπουζουριάζουνε. Γιατί είσαι ο επόμενος δολοφόνος. Κάνα πιτσιρίκι αγοράκι, κάνα κοριτσάκι. Είσαι ο επόμενος δολοφόνος. Δεν στέκει 2-3 χρόνια να βγαίνεις μαλάκα και να λες Πρίαμος. Είσαι ψυχικά ανώμαλος. Είσαι μια πουτάνα και μισή. Σου γαμιέται ο πατέρας. Δεν λέω για τη μάνα, αλλά και η αδελφή της μάνας σου γαμιέται. Ας τη μάνα απ' έξω. Όπα. Εμπρός. Γεια σου Τάκη. Ναι. Εγώ σ' αγαπάω, Πρίαμος. Να τον. Σας είπα εγώ τώρα. Το είδατε. Σας είπα. Του βρεις τον πατέρα, του βρεις την αδελφή της μάνας του και λέει Πρίαμος. Πέστε μου τώρα, ποιος άντρας, λογικός, που να σέβεται τον εαυτό του, θα τον βρίζουνε και θα λέει πάλι τηλέφωνο. Και που πληρώνει κιόλας. Να τον μαζέψουν εκεί στη Γαδά. Να τον ανακρίνουνε. Θα γίνει έγκλημα. Θα με θυμηθείτε. Θα με θυμηθείτε, έχω το τηλέφωνο, θα το βγάλω στον αέρα.
Θα το βγάλω στον αέρα, Πρίαμε. Και θα σε παίρνει και ο Λεωνίδας, θα σε παίρνει και ο Ξέρξης, θα σε παίρνουν όλοι μαζί τηλέφωνο. Δεν ξέρω να μιλάω. Εμπρός. Γεια σου Τάκαρε, Ολυμπιακός. Η Ελλάδα είναι όλη κόκκινη από πάνω μέχρι κάτω. Ολυμπιακάρα μέχρι τέλος. Νομίζω το ξέρεις κι εσύ. Ναι ρε γίγαντα μου, ναι. Ναι, ρε γίγαντα, ας τον Πρίαμο, πάνε να γαμηθεί ο Πρίαμος. Αυτά που είπες μου κάνουνε. Μετά πες και Πρίαμος, πες και Αχιλλέα, πες και Ελένη, πες και της θείας σου. Εμπρός. Γεια σου Τάκαρε. Γεια. Να ξέρεις ότι όλοι εδώ στην Τρία είμαστε κατά του Αταμάν. Πρίαμος, το υπογράφω. Στην Τρία, Μπράβο ρε γίγαντα. Κατά του Αταμάν. Ρε, στην Τρία είσαι κατά του Αταμάν. Στην 4 τι είσαι. Τι είσαι στην 4, στην 5, στην 6. Είσαι υπέρ. Μόνο στην 3 είσαι κατά. Εμπρός. Εμπρός. Να εμφανιστεί ο Μενέλαος, αλλιώς μα τον Απόλλωνα θα πετάξω τη γυναίκα του στη θάλασσα. Ένα λεπτό. Αυτό είναι καινούριο φρούτο. Ποιος είναι? Ο Πρίαμος ήτανε. Και τι έβαλε το Μάικλ Τζάκσον. Τι ήταν αυτό? Να τη χαίρεστε τη θύρα. Εμπρός. Γεια σου Τάκαρε, Ολυμπιακός. Ναι, από πού? Από την κατακόκκινη Τρία, από Τεσάρσα. Ο Βλάκας πήρε. Λέω και εγώ δεν θα πάρει. Εντάξει είμαστε. Εμπρός. Γεια σου Τάκαρε. Γεια. Ολυμπιακάρα. Ναι. Ο αυθεντικός Πρίαμος. Πώς είσαι, φίλε μου, κάνε. 5. Ο 5. Στο 5 έχεις φτάσει. Ολυμπιακός. Το θώ μοθήτα. Εμπρός. Γεια σου Τάκαρε, Ολυμπιακάρα. Ναι, γεια. Πες μου. Γεια είπα, ναι. Α, συγγνώμη, δεν σε άκουσα. Θα ήθελα να πω ότι συγκινήθηκα με τον Ολυμπιακό που πήρε πριν 2 τηλέφωνα για αυτά που έλεγε. Ναι. Και είχε αρκετά δίκια και εγώ στη μεγάλη ηλικία που είμαι μπορώ να πω ότι έχω δει πολλά παιχνίδια του Ολυμπιακού, αλλά αυτό σίγουρα ήξερε περισσότερα. Άκουσε με, έχει αλλάξει το ποδόσφαιρο. Δεν μπορεί να μην παίρνεις ξένους παίκτες ή Έλληνες ή... Τι είναι αυτό τώρα? Αφού παγκοσμίως συμβαίνει αυτό. Το ξέρω ότι συμβαίνει παγκοσμίως, μέχρι και εδώ στα τείχη της Τρίας έφτασε. Λοιπόν, τέλος πάντων. Παίξει ο Τυφαλά. Ναι. Καλησπέρα Τάκαρο, Ολυμπιακός. Πρίαμος. Έλα. Άντε γεια! Πρίαμος. Πρίαμος! Άντε ρε χάζω βιολί. Πήγαινε σε κανέναν άλλον. Εμπρός. Τάκη. Πήρε ο μαλάκας τελικά. Έβγαλε τη μαλακία του για το βράδυ. Πιστεύω να πέρασε καλά τώρα με αυτό που είπε. Ναι. Μια νέα μέρα ξημερώνει στο τείχος της Τρίας, όπου οι Τρόες θα σηκωθούν πάνω με τις σημαίες. Πρίαμος. Πω αυτός, παιδιά, είναι πειραγμένος από παντού. Έχεις, φίλε, έχεις τρελά, δηλαδή, εντάξει. Νομίζω εκεί στο Δαφνί θα είσαι αρχηγός της Τρίας. Στον πατέρα σου, τον Μπούστη. Ναι. Γεια σου Τάκη. Γεια. Μου σκότωσαν το γιο και θέλω 2 αργύρια να το μεταφέρω στην απέναντι όχθη. Σε παρακαλώ βοήθησε. Ρε γάμισου κι εσύ, ρε. Ο Πρίαμος ήταν αυτός, παιδιά. Θέλει να βάλει 2 ευρώ στα μάτια του.
Μη βρεις ρε βλάκα αυτά που κάναμε τότε. Εμπρός. Δεν υπάρχει κάτι άλλο να πω. Εμπρός. Καλησπέρα Τάκη Λεβέντη, Ολυμπιακάρα. Ναι. Τι κάνεις, πώς είσαι? Καλά. Μπράβο. Αυτό το είπαμε και πριν. Να το λες γρήγορα όμως. Εμπρός. Ναι. Καλησπέρα Τάκη, Ολυμπιακός. Η μεγαλύτερη ομάδα στο μπάσκετ. Ναι, ναι, εντάξει. Πες το Πρίαμο. Πες το, έλα. Ναι. Πες το ρε μαλάκα. Πες μου. Πες το Πρίαμος, λέγε. Δεν είμαι ο Πρίαμος. Άντε γεια! Είσαι, για μένα είσαι. Για μένα είσαι που δεν είσαι μωρή πουτάνα. Σου αλλάξα το όνομα. Α, μπράβο, ωραία. Πάμε, εμπρός. Τι όχι εγώ μόνο. Λοιπόν, εμπρός. Αγάμισου, να τον. Αυτός το έκανε, έδωσε 20 ευρώ. Έχει δικαίωμα να το κάνει. Πώς λέει το κουμπαράκι μου, με τον μπαρά μου και την κυρά μου. Έτσι. Θα δίνετε 20 ευρώ και θα λέτε, θα κάνετε αυτά που κάνετε. Θα λέτε ο Αγκούρης, ο Πεπώνης, ο Καρπούζης. Εμπρός. Καλησπέρα Τάκη, Ολυμπιακός. Ναι. Από το αγαπητό κατακόκκινο δυτικό τείχος. Πώς είσαι, φίλε μου? Πρίαμε, μια χαρά είναι. Ωραία, χαίρομαι. Χαιρετίσματα και στο κοινό και στον Φλόρ και σε όλη την παρέα. Πρίαμος! Λοιπόν, Πρίαμε, πες μου, τι σου έχει κάνει, δηλαδή, τι... Αυτό είναι, δηλαδή, έχεις διαβάσει για τον Πρίαμο. Δηλαδή, πώς σου ήρθε και είσαι Πρίαμος και δεν είσαι, ξέρω εγώ, τέλος πάντων. Ό,τι σου λέω. Εμπρός. Καλησπέρα Τάκη, Έκτορας, ο γιος του Πρίαμου είμαι. Α, ναι. Τι γίνεται, φίλε, έχετε μια διαμάχη βλέπω. Ψάχνω τον πατέρα μου, δεν τον βρίσκω. Πες ότι είμαι ζωντανός, δεν έχω πληγεί. Α, είσαι εντάξει δηλαδή. Γιατί νομίζω ότι έχω πεθάνει, αλλά δεν το βρίσκω. Όχι ρε, δεν πεθαίνεις εσύ. Το άλογο το βρήκες. Τώρα μας κάνουν ένα δώρο εδώ στην Τρία, τώρα το βάλαμε μέσα, δεν ξέρουμε. Ναι. Θα το δούμε αύριο. Ωραία ρε φίλε μου. Εντάξει, Ναι, τώρα πάω στο δυτικό τείχος να βρω τον πατέρα μου. Μήπως είναι από το Ανατολικό, δεν πήγες από εκεί. Στο Ανατολικό όχι, δεν συχνάζει εκεί ο μπαμπάς. Α, γιατί. Γιατί δεν ξέρω. Εντάξει φίλε μου, θα πάθουμε κάποια στιγμή. Καλό βράδυ. Κάτινος εφιάλτης. Καλό βράδυ. Ναι. Πρίαμος! Με κολλήσατε και εμένα. Πλάκα κάνω. Ναι. Σύντομα θα βρεθούμε όλοι. Τι είπε ο άνθρωπος? Πρίαμος! Δεν θέλει πολύ. Παιδιά, δεν θέλει πολύ να κολλήσει ο ένας με τον άλλο. Τελευταία φορά που το λέει. Ιδέα. Για να δούμε. Εμπρός. Τάκη, Ολυμπιακός από Νίκαια. Ναι. Πώς είσαι, καλά? Δόξα τω Θεώ. Χαίρομαι, φίλε μου, χαίρομαι. Μπράβο ρε, Πρίαμε. Πάμε σε άλλη γράμμα. Και εσύ και το σπιτάκι σου. Εμπρός. Καλησπέρα. Γεια. Έλα, δεν πειράζει, παιδιά. Είναι των εορτών αυτό. Τώρα αυτός με τις γιορτές που έρχονται έχει πάρει πιο πολύ τη μαλακία του. Ναι. Καλησπέρα, Τάκη. Γεια χαρά. Χρόνια πολλά, Ολυμπιακός. Θα ήθελα να ευχηθώ κι εγώ καλά Χριστούγεννα σε σένα και την οικογένειά σου με υγεία. Και εσένα. Θα ήθελα να πω και χρόνια πολλά στον πατέρα μου που είναι μακριά από εμένα, έχω καιρό να τον δω. Τον Λαομέδοντα, μένει στο Ανατολικό Τείχος, ο Πρίαμος είμαι. Το κατάλαβα, φίλε μου, το κατάλαβα. Το χαίρομαι που το κατάλαβες. Ο πατέρας μου είναι καλό παιδί πάνω απ' όλα και του εύχομαι και αυτού καλά Χριστούγεννα. Και πάνω απ' όλα Παστρίας. Πρίαμος! Λοιπόν, στον πατέρα σου εύχομαι και εγώ χρόνια πολλά και σε σένα. Αυτό το πράγμα με τον Πρίαμο βλέπεις να σου περνάει καθόλου. Δηλαδή τώρα που θα γεννηθεί ο Χριστός, βλέπεις να γίνεται θαύμα. Εγώ πάντως θα παρακαλέσω να... Δεν ξέρω, φίλε, άμα θες τόσο πολύ Πρίαμος,
Ρε φίλε, εντάξει, τι να κάνω. Τι να τέλος πάντων, εμπρός. Δεν πάω από την κόκα. Ρε φίλε, εντάξει. Προκειμένου να μου πας πουθενά αλλού, μαζί σου κι εγώ, Πρίαμος, εσύ. Δεν αλλάζει τίποτα. Έλα, φίλε. Καλησπέρα, Άκη. Ολυμπιακός από Περιστέρι. Ένα όνομα. Πρίαμος! Λοιπόν, παιδιά, είμαστε για το καΐκι, Άρη, ξεκολλιάρι, σου γάμο. Για πες, ναι. Γεια σου, Τάκαρα. Χρόνια πολλά. Καλή χρονιά. Επίσης. Ολυμπιακός από Παλίνη. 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 Πού τη θυμήθηκες. Μόλις φάει το άλλο. Περίμενε, πάμε. Όχι, πάμε. Πώς θα γίνει. Πάμε στο επόμενο φίλο. Έλα, φίλε. Γεια σου, Άκη. Γεια σου, Τάκη. Καλησπέρα, Ολυμπιακός. Καλησπέρα. Πρίαμος είναι. Ναι, μπράβο, έρχονται τώρα. Μία και τόση. Να τη χαίρεστε τη θύρα 13. Τα περιμένω, τα ευρωπαϊκά περιμένω. Εμπρός. Καλησπέρα, Τάκη. Ολυμπιακός από Γιάννενα, τηλεφωνώ. Μάλιστα. Ναι, ο Πρίαμος είναι. Χαρακτηριστική είναι η φωνή σου. Λοιπόν, εμπρός. Και ήμουν καλός ο Ζημάδη τότε. Είχα πάρει πολλές άδειες για αποσκοποβολή. Εμπρός. Καλησπέρα, Τάκαρα. Ολυμπιακάρα. Ναι. Ο Ολυμπιακός φέτος στο μπάσκετ θα το πάρει, εννοείται, το Final Four. Θα τους κερδίσουμε όλους όπως συνήθως. Τι. Λέω για τον Ολυμπιακό, λέω. Κι εγώ για τον Ολυμπιακό σ' ακούω τι λες. Ναι, Πρίαμο. Ρε Πρίαμο, αγάμισου. Αγάμισου, δεν γίνεσαι με τίποτα καλά, μαλάκα.